Μπουνιάδη. Για πώς το όνομα? Δημήτρης Ζέρβας. Αυτόγραφα σε φίλους από το Λεμαΐδα, έτσι, λιμάνικο, έτσι. Και σε λίγο φεύγουμε, έτσι, σε λίγο φεύγουμε. Έχουμε εδώ και το αρχικό εδώ πέρα. Μεγάλη τι είναι, όλα καλά? Καλά, καλά. Καλά μου, γυρνάμε. Δημήτρη. Δημήτρη. Ζέρβα. Παίρνουμε και ένα πλάνο στο καράβι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μια ακόμη περιήγηση εδώ από το Δωδεκάνησο Express. Λοιπόν, βρεθήκαμε στην Κάλυμνο μισή μέρα και κάτι, έτσι. Κάναμε τα δικά μας γούστα, είχαμε πολλές δηλώσεις, πολλά πλάνα, συνεχίζουμε σε ΚΟ, έτσι, άλλες 2 μέρες, Σάββατο, Κυριακή και Δευτέρα επιστροφή στη Ρόδο. Δευτέρα πάμε για Ρόδο, έτσι. Για ένα δεύτερο μέρος των διακοπών, νέα γούστα, νέα πλάνα, τρέλα και κορδέλα και στη Ρόδο, έτσι, συνέχεια πολύ. Συνέχεια πολύ, γιατί Παναγιώτης Τόκος και τουρισμός πάνε πακέτο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είμαι ωραίος σήμερα, σηκώθηκα τώρα για φραπεδάκι. Η γουρμάρα μου έτσι να τη γουστάρω έτσι τώρα. Φραπεδάκι, fashion club λοιπόν, αφού έκανα μεταγυρίσματα. Τώρα ετοιμαζόμαστε να πάμε να κολυμπήσουμε. Το πρώτο μπάνιο απογευματινό, έτσι. Πρώτο μπάνιο απογευματινό σε λίγο στάρ, ο οποίος θα κάνει μπάνιο με το φίλο του Λάζαρο σε ζεστό νερό, έτσι. Σε ζεστό νερό, έτσι. Fashion club, έτσι. Τα μπλουζάκια πάνε και έρχονται εδώ στην ΚΟ για τον τηλεοπτικό στάρ, έτσι. Τα παιδάκια εδώ στο ξενοδοχείο Ποσειδών, έτσι. Μια σούπερ διαμονή, η οποία θα μείνει αξέχαστη και ετοιμάζουμε τώρα να σε λιγάκι μόνο πιω το φραπεδάκι μου, έτσι. Στην υγεία όλων των φαν, στην υγεία όλων των φαν, φραπεδάκι. Έτσι, στην υγεία Μερτάζαρε, στην υγεία Μερτάζαρε. Και ετοιμαζόμαστε σε λίγο για τα θερμά, έτσι. Πάμε για τα θερμά, κάνετε κάλεπτο από εδώ, με τη σούπερ μηχανάρα μας και θα πάμε για μπανάκι ζεστό, έτσι. Και το βράδυ θα πάμε Island σήμερα. Βράδυ σήμερα Island, παρτάκι με πιπίνια, έτσι, στο beach bar, στο Island, έτσι, με Αλέξανδρο μαζί, έτσι, όλα για όλα. Παναγιώτης Τόκος εδώ, έξω από τη σούπερ διαμονή μας εδώ στην ΚΟ. Σε λίγο θα οδηγηθούμε στα ζεστά νερά.